Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Και όταν μου γράφετε και από ποια χώρα με παρακολουθείτε, μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά. Και από τις πόλεις της Ελλάδας μας φυσικά και από την πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε ότι τα βίντεο που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Είμαστε ψυχαγωγικά κανάλια, απευθυνόμαστε μόνο σε ενήλικες και δεν είμαστε σε θέση να λύσουμε απολύτως κανένα πρόβλημα. Οπότε, παρακολουθείτε το άνοιγμα που έχετε επιλέξει. Αν σας ταιριάζει, έχει καλώς. Αν δεν σας ταιριάζει, μπορείτε να παρακολουθήσετε κάποιο άλλο ή και τα τρία συνδυαστικά, ό,τι αρέσει στον καθένα σας. Από εκεί και πέρα, αν κάποιος θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Έχεις μήνυμα από τον αγαπημένο ή την αγαπημένη σου για τους κυρίους της παρέας. Και εύχομαι και ελπίζω όλα τα μηνύματα να είναι πάρα πολύ όμορφα, γιατί ανεξαρτήτως του αν μπορείτε να είστε μαζί ή όχι, το να ξέρετε ότι κάτι που ζήσατε είχε την ίδια ανταπόκριση και εσείς αν σκέφτεστε κάποιον ή κάποιαν ότι σας σκέφτονται αντίστοιχα και αυτό είναι κάτι. Και αυτός είναι και ο σκοπός αυτού του ανοίγματος. Λοιπόν, πάμε να επιλέξετε. Πορτοκαλί ασβεστίτη, αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τα μηνύματα. Από τον αγαπημένο ή την αγαπημένη σου. Τώρα εδώ θα σας τσακώσω βέβαια, έτσι. Σας τσάκωσα για τα καλά κιόλας. Και φυσικά θέλω πάνω απ' όλα και πρώτα απ' όλα να συγχαρώ όσους και όσες εκφράζει αυτή η κάρτα. Είναι η αυτοκράτηρα, το αρχέτυπο της μητέρας, η φροντίδα, η προστασία, το νιάξιμο, οι σοφές συμβουλές και φυσικά εννοείται, μια και μιλάμε για αρχέτυπα, ότι αυτόν το ρόλο μπορεί να τον παίξει και ο σύντροφος της ζωής μας ή η σύντροφος της ζωής μας. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι το συναίσθημά σας είναι τόσο υψηλό και έχει τέτοιες υπέροχες ποιότητες που πραγματικά εμένα με συγκινεί. Κάθε φορά που συμβαίνει κάτι αντίστοιχο με συγκινεί. Γιατί είναι κάτι πάρα πολύ σπάνιο το να βρούμε έναν τέτοιο σύντροφο και αν τον βρούμε δεν πρέπει να τον αφήσουμε με τίποτα να μας φύγει. Για πάμε να δούμε παρακάτω τι άλλο θα δούμε. Εδώ μπορεί πάλι εσείς να είστε που περιμένετε κάποια θετική εξέλιξη σε αυτή την ιστορία, η οποία μπορεί να έχει τα εξής προβλήματα. Να είναι μια σχέση εξ αποστάσεως.
να είναι μια σχέση η οποία υπάρχει διαφορετικό κοινωνικό, πολιτισμικό, πολιτιστικό κλπ. Υπόβαθρο. Μπορεί να είναι μια σχέση παράλληλη. Κάποιος από τους δυο σας δηλαδή να είναι το τρίτο πρόσωπο. Μπορεί επίσης να δηλώνει ότι η άλλη πλευρά δεν ήταν και τόσο πολύ πρόθυμη και δεν ανταποκρινόταν και τόσο πολύ στις δικές σας ποιότητες. Γιατί παρόλο που έχουμε εδώ και εδώ τριάρι και εκεί τριάρι, όμως, και τα τριάρι φυσικά είναι και κάρτες δημιουργικότητας, όμως εδώ όταν έχουμε τριάρια στην ταρό μπορεί να δηλώνουν και την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Αλλά στη συγκεκριμένη κάρτα μπορεί να δηλώνει και ότι ο άνθρωπος αυτός δεν προτίθεται να μπει σε μία σοβαρή σχέση. Ή ότι του αρέσουν ή της αρέσουν οι ανοιχτές σχέσεις. Είμαι με κάποιον, είμαι με κάποιαν, αλλά κοιτάζω και γύρω-γύρω να δω τι γίνεται. Μήπως βρω και κάτι καλύτερο. Θέματα λοιπόν σοβαρά. Τώρα τυχαίο άραγε το ότι άνοιξα δύο κάρτες οι οποίες και οι δύο συνδέονται με την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Δεν νομίζω ότι είναι τυχαίο, καθόλου τυχαίο. Γιατί προσωπικά δεν πιστεύω στο τυχαίο. Λοιπόν, για να δούμε. Wow. Παιδιά, αυτό δεν το λες μήνυμα, το λες μηνυματάρα. Εντάξει, αν μη τι άλλο, έτσι, γιατί μπορεί κάποιος από τους δυο σας να είναι παντρεμένος, το να ξέρεις ότι αγαπάς και σε αγαπούν, δεν είναι και λίγο πράγμα. Ναι, πολλά τα μηνύματα και θεωρώ ότι ίσως αρκετά από αυτά ή τα γνωρίζετε ή τα υποψιάζεστε. Αγάπη λοιπόν, αδιαπραγμάτευτο αυτό, πολύ, πολύ αγάπη, δηλαδή ο άνθρωπος αυτός θεωρεί ότι όντως είστε το απόλυτο ζευγάρι, ταιριάζετε, έχετε έτσι και συναισθηματικά μία αρμονική σχέση, όλα πάρα πολύ όμορφα μεταξύ σας. Όμως δεν είστε μαζί, είναι ξεκάθαρο ότι δεν είστε μαζί. Να ξέρετε εδώ ένα μήνυμα που σας στέλνει εκτός από το σ' αγαπώ, ότι νιώθει πάρα πολύ μόνος του ή μόνη της, μακριά σας, και βεβαίως καταφεύγει εκεί που καταφεύγουμε όλοι όταν βιώνουμε μια πολύ δύσκολη κατάσταση, σε ατέλειωτες σκέψεις αφενός και σε, πώς να πω τη λέξη τώρα, μου διαφεύγει, στο να δημιουργούμε μέσα στο μυαλό μας διάφορες ιστορίες μη πραγματικές, δηλαδή έτσι σας σκέφτεται ότι είστε μαζί, έτσι φαντασιώνετε μία κατάσταση έτσι όπως την επιθυμεί, το να είστε δηλαδή μαζί. Νιώθει, να ξέρετε, ανταγωνισμό, με την έννοια δηλαδή ότι σκέφτεται τώρα εσείς μήπως είστε με κάποιον άλλο, με κάποια άλλη και τι, και έτσι αυτό είναι κάτι που τον τρώει ή την τρώει, να το ξέρετε και αυτό. Και βέβαια εδώ βροντοφωνάζει τον εγκλωβισμό του ή της. Πως είναι εγκλωβισμένοι σε μια κατάσταση που δεν μπορούν να φύγουν από εκεί. Μας έχουν δοθεί πάρα πολλές πληροφορίες αναφορικά με τα θέματα που υπάρχουν στη σχέση, τη δική σας εννοώ, και μπορεί να υπάρχει οικογένεια, μπορεί να υπάρχουν παιδιά, εδώ μπαίνουν λοιπόν άλλα θέματα σοβαρά και σηκώνουμε τα χέρια ψηλά.
Μας δηλώνετε για μία ακόμη φορά ότι μπορεί να υπάρχει μία γυναίκα ανάμεσά σας. Είναι ένας άνθρωπος, έτσι, ο άνθρωπος αυτός που έχετε βάλει στο μυαλό σας, που έχει υψηλούς στόχους, πολύ υψηλούς στόχους και ίσως και όλο αυτό να είναι ένα εμπόδιο ανάμεσά σας με την έννοια του ότι έχει χτίσει κάποια πράγματα τα οποία δεν θέλει, δεν το διανοείται ότι μπορεί να τα χάσει αυτή τη στιγμή, έτσι. Και βέβαια, πολύ πιθανόν να είστε ένα φωτεινό σημείο στη ζωή του. Ένας ήλιος στη ζωή του ή στη ζωή της και από εκεί να παίρνει δύναμη ούτως ώστε να συνεχίζει την όποια καθημερινότητα μακριά σας. Λοιπόν, είναι φανερό ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή μεταξύ σας και ενώ υπάρχουν στιγμές που σκέφτεται πάρα πολύ έντονα πόσο πολύ θα ήθελε να κάνατε εσείς μια πρώτη κίνηση, ας πούμε να στείλετε ένα μήνυμα, τι κάνεις, μου λείπεις, ξέρω εγώ κάτι τέτοιο, την ίδια στιγμή που κάνει αυτή τη σκέψη, βάζει τη λογική μπροστά και λέει ότι δεν γίνεται, δεν μπορεί να το ζητώ αυτό από σένα, γιατί δεν μπορώ να ανταπεξέλθω στη σχέση μας ώστε να είμαστε μαζί. Άρα πρέπει να ξεκαθαρίσω την κατάσταση και να μην ταλαιπωρώ και σένα και μένα. Που βέβαια από ό,τι βλέπω εδώ και οι δύο ταλαιπωρείστε. Είναι ξεκάθαρο, η άλλη πλευρά, κοιτάξτε εδώ πώς είναι. Έτσι, μέσα στη θλίψη, μέσα στη στεναχώρια, σε πολύ πολύ έντονο βαθμό, δεν το συζητάμε καθόλου. Αλλά δυστυχώς είναι μια κατάσταση όπως έχει εδώ εξελιχθεί, που δεν υπάρχει φως προκειμένου να γίνει μια αλλαγή. Δεν υπάρχει φως. Τουλάχιστον στην παρούσα φάση. Εντάξει, σε ένα άλλο άνοιγμα μπορεί να δούμε κάτι άλλο. Έτσι είναι μια ιδιαίτερη ιστορία, συγκινητική για μένα. Είναι συγκινητική, γιατί βλέπω και τον αγώνα αυτού του ανθρώπου να μπορέσει να επιβιώσει μακριά σας και την αγάπη που σας έχει και το πόσο μόνος οι μόνοι νιώθουν και τον εγκλωβισμό, και ότι εκεί που πάει να ξεφύγει το συναίσθημα είναι σαν να παίρνει ένα σπαθί και να το κόβει, γιατί εντάξει, απ' την άλλη ξέρει πάρα πολύ καλά και καταλαβαίνει ότι δεν μπορεί να παίζει κιόλας μαζί σας, έτσι, δηλαδή τι νόημα έχει αφού δεν μπορείτε να είστε μαζί. Για να δούμε τώρα εδώ άλλο ένα μηνυματάκι. Εδώ δεν είναι μηνυματάκι από τον άνθρωπο αυτόν που αγαπάτε. Είναι ένα μηνυματάκι από το σύμπαν, ας το πούμε, που λέει ότι για λίγο προσπαθήστε να ησυχάσετε λίγο το μυαλό σας, να τον βγάλετε ή να την βγάλετε από τη σκέψη σας, να έχετε εμπιστοσύνη και πίστη ότι θα γίνει αυτό που είναι το καλύτερο. Που αυτό γίνεται πάντα, έτσι, δηλαδή αυτό είναι ένας συμπαντικός νόμος. Όταν θέλουμε, συμπαντικός, θεϊκός, όπου πιστεύει ο καθένας σας. Όταν θέλουμε κάτι πάρα πολύ και αυτό δεν γίνεται, υπάρχει κάποιος σημαντικός λόγος. Και νομίζω ότι εδώ έχουμε να κάνουμε με μια τέτοια ιστορία. Βέβαια, σας το είπα πολύ καθαρά ότι η αγάπη δεν είναι μόνο από τη δική σας πλευρά, αλλά είναι και αντίστοιχα
από την άλλη πλευρά και νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό που πρέπει να κρατήσετε, μια και είμαι σίγουρη ότι γνωρίζετε πάρα πολύ καλά πως δυστυχώς ή ευτυχώς είναι μια σχέση που δεν μπορεί να υπάρξει. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι μήνυμα ή μηνύματα σου στέλνει ο αγαπημένος ή η αγαπημένη σου. Μάλιστα. Και ένα πρώτο ολόλαμπρο μήνυμα εδώ με ένα τεράστιο ήλιο. Το πρώτο μήνυμα λοιπόν είναι ότι είστε ένας ήλιος, ένα φωτεινό σημείο στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Και αυτό ήταν ένα υπέροχο πρώτο μήνυμα. Για πάμε εδώ τώρα να σας τσακώσω, να δω για ποιο λόγο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Λοιπόν, φυσικά για κάποιες ή για κάποιους αυτό μπορεί να ισχύει, δεν μπορεί να ισχύει για όλους σας. Έτσι, είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα, αλλά σε ένα μεγάλο βαθμό θεωρώ ότι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί θέλετε να αποκατασταθεί η σχέση σας με κάποιο συγκεκριμένο άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας. Υπότις πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου. Εδώ λοιπόν μπορεί να δηλώνει απλά ότι ο άνθρωπος για τον οποίο ενδιαφέρεστε να σας στείλει ένα μήνυμα ανήκει στο ζώδιο της Παρθένου. Μπορεί και εσείς να είστε εδώ, εντάξει, να δείχνει κάποια δικά σας χαρακτηριστικά, ότι είστε άνθρωποι με σταθερότητα, με υπομονή και επιμονή στη ζωή σας, κάνετε πολύ αργά βήματα μεν, αλλά σταθερά και είστε πιστοί και αφοσιωμένοι. Δεν επιλέγετε συντρόφους έτσι επιπόλαια, αλλά με γνώμονα μία μακροχρόνια σχέση. Μάλιστα, να το και το ζώδιο του εγώ καιρό. Λοιπόν, του εγώ καιρού, τέλος πάντων. Εγκλωβισμός εδώ μεγάλος, έτσι, δεν ξέρω αν κάποιοι έτσι σκέφτεστε διαρκώς σχεδόν αιμονικά αυτόν τον άνθρωπο. Δεν ξέρω αν είστε εγκλωβισμένοι μέσα σε αυτή την ιστορία και δεν μπορείτε να πάρετε το μυαλό σας ούτε μια στιγμή από εκεί. Ό,τι και αν ισχύει από αυτά, σίγουρα δεν είναι καθόλου όμορφο για εσάς. Εννοώ για τη στεναχώρια που περνάτε, έτσι. Δεν εννοώ κάτι άλλο. Μάλιστα, πολύ δυνατά τα μηνύματα εδώ που έχουμε. Πάρα πολύ δυνατά, σίγουρα. Εδώ καταρχάς, εδώ κοιτάξτε πώς είναι ο άνθρωπος αυτός. Κάτω με 10 σπαθιά στην πλάτη. Πόνος, απογοήτευση, θλίψη, κατάθλιψη, όλα. Ό,τι αρνητικό, είμαι στα πατώματα. Κάποιοι έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο και ξέρατε, τουλάχιστον η άλλη πλευρά το ήξερε σίγουρα εξ αρχής, ότι ήταν μια σχέση δύσκολη, μια σχέση με απαιτήσεις, μια σχέση που έπρεπε να εργαστείτε εντός ή εκτός εισαγωγικών και οι δύο και ιδιαιτέρως η άλλη πλευρά και όχι εσείς, ούτως ώστε να μπορέσει αυτή η σχέση να υπάρξει. Μια σχέση πάθους, απίστευτου πάθους. Για κάποιους εδώ έχω την ένδειξη ότι μπορεί να είναι μη κοινωνικά αποδεκτή ή θρησκευτικά ή από τις οικογένειές σας ή οτιδήποτε άλλο, εν πάση περιπτώσει.
να ξέρετε ότι είστε η βασίλισσα της καρδιάς του ή ο βασιλιάς της καρδιάς της, για τους κυρίους της παρέας. Γιατί η αγάπη της βασίλισσας Κούπα είναι αδιαπραγμάτευτη, είναι μία αγάπη με εξαιρετικές ποιότητες, είναι σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Όριμο συναίσθημα, ξέρει πάρα πολύ καλά τι αισθάνεται και μπορεί να το εκφράσει. Δείχνει και συναισθηματική στήριξη, βέβαια τώρα εδώ τι συναισθηματική στήριξη να υπάρχει. Ας μείνουμε στα υπόλοιπα. Πολύ δυνατό και πολύ υψηλά ποιοτικά αυτό το συναίσθημα. Όμως, ή σας χωρίζει χιλιομετρική απόσταση. Προστίθενται και άλλα προβλήματα, δεν είναι θέμα. Ή σας χωρίζει χιλιομετρική απόσταση. Ή υπάρχουν, έτσι, η κατάσταση είναι συγκρουσιακή μεταξύ σας, δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι δεν ταιριάζουν μεταξύ τους, καταστάσεις, έτσι, γεγονότα, υπάρχουν θέματα σοβαρότατα, γιατί μας έχει δηλωθεί με μεγάλη αρκάνα. Για να δούμε. Κοιτάξτε πάντως, ο ήλιος δεύτερη φορά, έτσι, και από την κυρία Λένορμαν. Φωτεινό σημείο στη ζωή του ή στη ζωή της σίγουρα είστε. Εντάξει, και όλα τα μηνύματα πολύ δυνατά, και του πόνου και της αγάπης. Δεν ξέρω αν ασχολείται ο άνθρωπος αυτός με το εμπόριο, δείχνει ότι έχει και μια καλή οικονομική επιφάνεια και σίγουρα, να ξέρετε, η ευχή του ή η ευχή της είναι να είστε μαζί. Αλλά είμαστε στην ευχή. Λοιπόν, υπάρχει στη ζωή του, απευθύνομαι στα κορίτσια μου τώρα, μόνο, και όχι στους κυρίους της παρέας. Υπάρχει στη ζωή του μία γυναίκα η οποία, έτσι, ασκεί πολύ αρνητική επιρροή πάνω του. Μπορεί να του κάνει ψυχολογικούς εκβιασμούς. Δεν ξέρω τι ακριβώς μπορεί να συμβαίνει, πάντως να ξέρετε ότι υπάρχει μία γυναίκα που μπορεί να το ξέρετε βέβαια, βασικά, απλά εγώ σας το επιβεβαιώνω, έτσι. Τώρα, το πάθος έχει και απίστευτο πάθος προς εσάς. Και απίστευτο πάθος. Έχω 2 φορές εδώ το ζώδιο του Λέοντα εντωμεταξύ. 2 φορές το ζώδιο του Καρκίνου, εντυπωσιακό. Λοιπόν, πάρα πολύ μεγάλο πάθος. Πάρα πολύ δηλαδή. Μπορώ να σας πω, ένα από τα μηνύματα πέρα του πονάω και σ' αγαπάω είναι και σε θέλω. Και θα ανοίξουμε άλλη μια καρτούλα εδώ. Ζωηρές αυτές οι καρτούλες είναι. Άλλη μια καρτούλα, έτσι, να δούμε άλλο ένα μηνυματάκι και λίγο μετά να συνοψίσουμε, να δούμε. Οκ. Μάλιστα. Δεν είναι μήνυμα από την άλλη πλευρά, αγαπημένες και αγαπημένοι, είναι ένα μηνυματάκι από το σύμπαν προς εσάς. Εντάξει. Γιατί βέβαια, με αυτό που έχουμε δει μέχρι εδώ, έχουμε ένα αδιέξοδο. Άρα, προφανώς και συμπαντικά εδώ, σας έρχεται αυτό το μήνυμα και σας λέει, σας μιλάει για καινούριο ξεκίνημα. Ότι σας περιμένει μια καινούρια περιπέτεια, με τη θετική έννοια, παιδιά, όμως, έτσι. Και να την αγκαλιάσετε και να ζήσετε τα όνειρά σας με πάθος. Και φυσικά εννοείται ότι σας το εύχομαι ολόψυχα, αλλά
Ξέρω πολύ καλά ότι για άλλο λόγο είστε εδώ και παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Για τα μηνύματα που σας στέλνει κάποιος άνθρωπος, τον οποίον αγαπάτε πολύ. Πάμε λοιπόν να συνοψίσουμε τα μηνύματα του ανθρώπου αυτού. Πονάει πάρα πολύ. Πονάει πάρα πολύ. Υποφέρει κυριολεκτικά. Σας αγαπάει πάρα πολύ. Επίσης, όλα εδώ είναι στην υπερβολή τους, παιδιά, εντωμεταξύ, έτσι. Όλα είναι στην υπερβολή. Και τα προβλήματα και τα συναισθήματα, όλα είναι σε πολύ υψηλό βαθμό. Πραγματικά όμως. Πολύ εντυπωσιακό και αυτό. Ένα φωτεινό σημείο στη ζωή του ή στη ζωή της. Πολύ φωτεινό. Εύχεται. Ίσως και να προσεύχεται επίσης να είστε και πάλι μαζί. Και όμως υπάρχει ένα σημαντικό, έτσι, πρόσωπο γυναικείο στη ζωή του, γιατί μπορεί να μην είναι παντρεμένος, μπορεί να είναι η μητέρα του, η αδερφή του, δεν ξέρω ποια μάλλον. Που εκεί είναι σαν να έχει υψωθεί ένα τείχος και είναι απροσπέλαστο αυτό το τείχος, δηλαδή τον κρατάν με νύχια και με δόντια. Εντάξει. Κυρίως εγώ πιστεύω με ψυχολογικό εκβιασμό ή με εκβιασμό που μπορεί να έχει να κάνει με οικονομικό, επαγγελματικά. Λοιπόν, και εδώ βροντοφωνάζει το πάθος. Σε θέλω πολύ, απεριόριστα. Αυτά τα μηνύματα για σας, αγαπημένες και αγαπημένοι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τώρα τι μηνύματα έχουμε για εσάς. Για να δούμε τι μηνύματα σου στέλνει ο αγαπημένος ή η αγαπημένη σου. Εδώ σας τσάκωσα πάντως. Λοιπόν, πολύ μεγάλο πάθος υπάρχει προς αυτόν τον άνθρωπο από τη δική σας πλευρά. Τεράστιο πάθος, έτσι. Τεράστιο πάθος. Και πόθος. Όχι μόνο πάθος. Καλά. Εντάξει. Λοιπόν, μπαστούνια και μπαστούνια ανοίγουμε συνέχεια. Εδώ φαίνεται ξεκάθαρα ότι πιθανότατα επιθυμείτε και ένα καινούριο ξεκίνημα με αυτόν τον άνθρωπο και ήρθε και το συναίσθημα εδώ να συμπληρώσει. Γιατί για μένα κιόλας αυτό είναι και το απόλυτο, δηλαδή το πάθος μαζί με το συναίσθημα. Πολύ μεγάλη δύναμη. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού με αυτό το βασιλιά κούπα, που μπορεί να δηλώνεται έτσι ότι είναι ο βασιλιάς της καρδιάς σας ή η βασίλισσα της καρδιάς σας. Το συναίσθημά σας επίσης θεωρώ ότι δηλώνεται εδώ, που είναι πραγματικό, που είναι όριμο συναίσθημα, βαθύ συναίσθημα, θεραπευτικό συναίσθημα, ένα υπέροχο συναίσθημα ποιοτικά. Πάμε τώρα να περάσουμε στην άλλη πλευρά, να δούμε τα μηνύματα που έχετε να πάρετε. Μάλιστα, το δικό σας άνοιγμα είναι πολύ εντυπωσιακό, πάρα πολύ εντυπωσιακό, γιατί αμέσως ανοίξαμε ένα βασιλιά μπαστούνι, άλλο πάθος από εκεί, έτσι, φωτιά έχετε πάρει μεταξύ σας. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα, εδώ έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου, αυτά. Λοιπόν,
Και μετά ακριβώς δίπλα από το Βασιλιά Μπαστούνι έχουμε τον Άσο Πεντάκτηνο. Και σε ένα βαθμό, έτσι, παρόλο που είναι δύο εντελώς άσχετα μεταξύ τους στοιχεία, η γη και η φωτιά, όμως έχουμε εδώ κάτι κοινό. Ο βασιλιάς αυτός, που είναι ένας άνθρωπος δημιουργικός και με πάθος και όλα αυτά, όμως επειδή έχει ωριμότητα, δεν βιάζεται ποτέ. Επενδύει την ενέργειά του εκεί που ξέρει ότι θα φέρει τα καλύτερα αποτελέσματα και είναι πάντοτε έτσι πολύ προσεκτικός, αφήνει τις καταστάσεις να εξελιχθούν μπροστά του και πάντα είναι φυσικά σε θέση ισχύως. Φανερό ότι επιθυμεί ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί σας. Υπάρχουν αντιθέσεις, υπάρχουν προβλήματα, μπορεί να σας χωρίζει και χιλιομετρική απόσταση. Θα έχετε επικοινωνία από αυτόν τον άνθρωπο πάρα πολύ σύντομα, έτσι εδώ τα μηνύματα θα γίνουν κυριολεκτικά, θα τα λάβετε. Βεβαίως βλέπω μία μη ισορροπημένη σχέση και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει εσείς να το φροντίσετε, αν και εφόσον όντως αυτός ο άνθρωπος επιστρέψει στη ζωή σας. Γιατί το λέω και το ξαναλέω και δεν θα κουραστώ ποτέ να το λέω, ότι οι σχέσεις είναι δούνε και λαβίν. Δεν είναι μόνο δούνε, γιατί μετά αδειάζουμε μέσα μας. Αδειάζουμε. Και όχι τίποτα άλλο, μας παίρνουν και για δεδομένους και δεν μας εκτιμούν και. Λοιπόν, και μια μεγάλη αλλαγή, δεν ξέρω, μήπως συνειδητοποιήσει ο άνθρωπος αυτός ότι δεν ήταν έτσι όπως έπρεπε απέναντί σας, ότι σας αδίκησε και σας ζητήσει και συγγνώμη. Μεγάλη αλλαγή. Και καρμική κάρτα και η κάρτα που μας δίνει την ευκαιρία, την ευκαιρία να εξηλαιωθεί και να εκπληρώσει καρμικά χρέη απέναντι στον εαυτό του ή απέναντι σε άλλους ανθρώπους. Για να δούμε. Έχει στο σπίτι του, στη ζωή του γενικότερα ή στη ζωή της έχουν ποντίκια, παιδιά. Ποντίκια. Και νομίζω ότι ξέρει και ποια είναι, τα ξέρουνε ποια είναι και γι' αυτό το λόγο έχουν και έναν απίστευτο εκνευρισμό. Τσακώνονται, κάνουνε φασαρίες τέτοια διάφορα, γιατί μου φαίνεται το μυαλό τους είναι μόνο σε εσάς. Μάλιστα, οκ, για να δούμε. Τι θα δούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, κοιτάξτε, αυτό το άνοιγμα, το συγκεκριμένο, είναι το μοναδικό, το τρίτο δηλαδή, που δεν έχω καθόλου συναίσθημα. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε αυτό ή όχι. Πάντως έχω πάθος, ξανά και ξανά και ξανά, πολύ έντονο το πάθος, δεν έχω συναίσθημα. Το σημειώνουμε αυτό, έτσι, ότι θέλει να επικοινωνήσει μαζί σας και μπορεί όντως να έχετε μήνυμα από αυτόν τον άνθρωπο και μάλιστα πάρα πολύ σύντομα, γιατί έχουμε εδώ την κάρτα, μία από τις απειροελάχιστες κάρτες στην Ταρό που έχει, που ονομάζεται ταχύτητα, έτσι, πολύ γρήγορες εξελίξεις και αναπάντεχες εξελίξεις. Εδώ φαίνεται μία, πρόθεση, φαίνεται μία πρόθεση δέσμευσης απέναντί σας, αλλά μετά
χαλάει πάλι το πράγμα. Θεωρώ ότι περισσότερο από οτιδήποτε άλλο στη δική σας την περίπτωση είναι ότι ο άνθρωπος αυτός έχει κάποια θέματα με τον εαυτό του και με τις ισορροπίες του. Παρόλο που τον είδαμε βασιλιά. Παρόλο που είδαμε όσα είδαμε. Θεωρώ ότι έχει θέμα, έτσι, έχει θέματα δικά του. Τώρα, δεν μπορεί να διαχειριστεί καταστάσεις και είναι τζάμπα βασιλιάς ή βασίλισσα για τους κυρίους της παρέας. Είναι πολύ χειριστικός άνθρωπος και είναι μια στο καρφί και μια στο πέταλο, τη μία σε θέλω και την άλλη απομακρύνομαι. Δεν ξέρω. Έχουμε 2 φορές εντωμεταξύ την κάρτα της κρίσης, που μιλά για αλλαγές, που μιλά για δεύτερες ευκαιρίες, που μιλά για αναβίωση της σχέσης, ας πούμε, σε ένα ζευγάρι, την αναγέννηση της σχέσης, αλλά θέλω διευκρίνηση, δηλαδή δεν έχω ένα άνοιγμα να πω, είναι συγκρουσιακό. Εδώ έχουμε τη δύναμη που μας κάνει πολύ συχνά την τιμή, η αλήθεια είναι τελευταία, να εμφανίζεται, που και εδώ είναι διπλά τα μηνύματα, γιατί μπορεί να μιλά και για πάθος, αλλά δεύτερη φορά έχουμε και το ζώδιο του Λέοντα εδώ. Διευκρίνηση στη διευκρίνηση το πάμε. Μάλιστα. Οκ, εντάξει παιδιά, τώρα τουλάχιστον, έτσι, έχουμε μια πολύ ξεκάθαρη απάντηση. Θα τα καταφέρει αυτός ο άνθρωπος. Θα τα καταφέρει να κάνει τις αλλαγές που πρέπει να κάνει στη ζωή του, γιατί σας το είπα, δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο να εμφανιστεί η κρίση 2 φορές, μα καθόλου τυχαίο. Θα καταφέρει λοιπόν να κάνει τις αλλαγές που θέλει να κάνει στη ζωή του και θα επιστρέψει κοντά σας, γιατί σας αγαπάει. Επιτέλους είδαμε και το συναίσθημα. Πάμε ένα τελευταίο μηνυματάκι. Αυτή είναι η καρτούλα σας και λέει τα εξής. Μιλά για τη δύναμη μέσα σας και λέει ότι το ένστικτό σας γνωρίζει πάρα πολύ καλά τι είναι σωστό για εσάς και έχετε την δύναμη να πείτε όχι ή να απομακρυνθείτε την κάθε στιγμή. Αυτό και αν είναι μήνυμα εδώ. Από το σύμπαν πάλι, αλλά κρατήστε το στην άκρη του μυαλού σας, αν και, είχαμε μια θετική εξέλιξη στο τέλος. Παρ' όλα αυτά, επειδή έχουμε και περίεργες κάρτες, κρατήστε και αυτό το μήνυμα από το σύμπαν, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.